Θέλετε να φτιάξετε μια εφαρμογή σαν αυτή σε iOS? Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ το ChatGPT. Λοιπόν, εδώ πέρα εγώ το έχω γράψει ήδη να μου φτιάξει μια εφαρμογή που θα παίζει ένα βίντεο σε full screen και όταν πατάω την οθόνη θα σταματάει και όταν την ξαναπατάω θα ξαναρχίζει πάλι. Μου εξηγεί τι χρησιμοποιεί το AVI Kit και το AVI Player, το οποίο είναι framework για να παίζει το βίντεο. Και μου είπε να βάλω ένα βίντεο το οποίο θα το ονομάσω sample.mp4 στα file μου που έχω στο Xcode, δηλαδή φτιάχνω new project, μου φτιάχνω το default και το πετάω στο file. Και μετά εδώ μου δίνει το κώδικα, οπότε πάμε να κάνουμε ένα copy code, θα κάνουμε εδώ μια επικόλληση. Βλέπουμε αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε γιατί όπως έχουμε πει και στα άλλα βίντεο το έχει ήδη εδώ πέρα. Εγώ έχω ήδη κατεβάζει το βίντεο, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα, θα το περάσουμε, κάνουμε ένα copy, μας δείχνει ότι αυτό είναι το βίντεο και πάμε να το κάνουμε play, να δούμε πώς ας το τρέξουμε και στο device, εδώ μας δείχνει απλώς πώς παίζει και είναι έτοιμο. Με λίγο φαντασία μπορείτε να κάνετε και scroll πάνω κάτω ώστε να φτιάξετε κάτι σαν το TikTok.